Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Θα ψιλοκόψω το μπέικον. Τώρα, αυτή η συνταγή που θα κάνω σήμερα, τη σκέφτηκα για να τρώνε τα παιδάκια το σπανάκι που γενικά δεν τους αρέσει. Οπότε, τι τους αρέσει? Λαζάνια. Και σκέφτομαι, δεν κάνω μια συνταγή λαζάνια, αλλά αντί για τυριά μόνο και κρέμες γάλακτος, τι βάλει ο καθένας, να βάλουμε ωραίο σπανάκι. Και το λάτρεψαν, κάντε το, θα με θυμηθείτε. Θα τσιγαρίσω το μπέικον. Και τώρα θα προσθέσω σιγά σιγά το σπανάκι. Τώρα ήρθε η ώρα για τα αρώματα. Βλέπετε έχω μέσα πάπρικα, ρίγανη, θυμάρι, αλάτι και κάρι. Λατρεμένο το κάρι. Μ' αρέσει. Θα τα ρίξω. Θα προσθέσω και λίγη ντοματούλα χυμό. Έχω κάτι αρώματα απίστευτο. Το φαγητό το έσβησα. Πόσο να έκανα? 5-10 λεπτάκια. Ίσα για να πέσει ο όγκος από το σπανάκι. Θα μαγειρευτεί στο φούρνο. Τώρα, παιδιά, ήρθε η ώρα της φέτας. Βλέπετε, την έχω κόψει κυβάκια, τη ρίχνω και αυτή μέσα. Θα τρίψω λίγο πιπεράκι τώρα. Πω κάτι αρώματα και έτσι το τρώγα. Ο καθένας όσο πιπέρι θέλει, όσο αλάτι θέλει. Τώρα με το αλάτι μην το παρακάνετε γιατί έχει και τη φέτα που είναι αλμυρούλα. Λοιπόν, και πάμε τώρα να συνθέσουμε το φαγάκι μας. Λοιπόν, προσθέτουμε λίγο λαδάκι κάτω. Θα προσθέσω λίγο χυμό ντομάτας. Πάμε τώρα να στρώσουμε λαζάνια. Πάμε να προσθέσουμε μία τελευταία στρώση. Λίγη ριγανίτσα. Λοιπόν, και θα βάλω τα τυράκια μου. Βγήκε φανταστικό, παιδιά. Πω, είναι τέλειο. Σούπερ, κάντε το.